Σήμερα λοιπόν θα σου πω για την αγαπημένη μου υπηρεσία. Ποια είναι αυτή? Φυσικά το online services. Για σένα που βρίσκεσαι λίγο πιο μακριά, δεν έχεις χρόνο, αλλά θες έναν τρόπο να επικοινωνήσεις μαζί μου και να συζητήσουμε για το στυλ σου, για την καθημερινότητά σου. Τα πράγματα είναι απλά. Με το online services έχεις τη δυνατότητα όπου και αν βρίσκεσαι, στη μέρα, την ώρα που εσύ επιθυμείς, με ένα κλικ ακριβώς να έρθεις δίπλα μου. Μπορείς λοιπόν να επισκεφτείς τη σελίδα του Taco εύκολα, να επιλέξεις το contact και από εκεί να βρεις ένα μικρό σηματάκι που έχει και λέει Have a bite. Τι είναι το Have a bite? Να έχεις μια φανταστική δαγκονιά γεμάτη τάκο, καινούριες γεύσεις, καινούρια χρώματα, την οποία μπορείς να την αρπάξεις και να την προσθέσεις στο στυλ σου. Να συζητήσουμε για ό,τι σε απασχολεί, είτε αφορά το bridal experience, είτε το total, το οτιδήποτε, όλα από το μέρος που βρίσκεσαι, μπαίνοντας στο site, στην επικοινωνία και είτε να μου αφήσεις τα στοιχεία σου για να σε καλέσω εγώ, είτε να μας γράψεις τη μέρα και την ώρα που εσύ επιθυμείς, να μιλήσουμε για 15 λεπτά, να συζητήσουμε λίγο τι είναι αυτό που θέλεις, ποια υπηρεσία μάλλον θέλεις να πραγματοποιήσεις στο online services και μαζί να κάνουμε ένα blending υλικών και να δημιουργήσουμε τα ιδανικά looks για σένα.